Γεια σου, είμαι η Βούλα Τσακυρίδου από το Apple Τσακυρίδη. Σε αυτό το κανάλι θα βλέπεις tips διακόσμησης, πολλές ιδέες και νέα σχέδια, τα οποία έχουν να κάνουν όλα με το σπίτι σου και τη διακόσμηση του σπιτιού σου. Γι' αυτό, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας και γράψε μου στα σχόλια τι θα ήθελες να δεις μελλοντικά. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 3 οικονομικούς, custom και πανέμορφους καναπέδες που σου προτείνουμε για το 2026. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον καναπέ θάσος, ο οποίος είναι πολυμορφικός, αδιάβροχο αλλά και στο ύφασμα το οποίο επιλέγεις εσύ και χρώμα ό,τι σου αρέσει και ταιριάζει στο χώρο σου. Γιατί είναι τα πιο πρακτικά σχέδια στο Τσακυρίδη? Θα σου πω εγώ. Γιατί εκτός από το ότι είναι πολυμορφικός, έχει και σκαμπό, είναι στα 1.200 ευρώ και είναι custom καναπές χειροποίητος, κομμένος γραμμένος για το σπίτι σου. Το φτιάχνεις όπως θες εσύ. Πάρα πολύ ωραίο κάθισμα. Μένεις σε ενοίκιο. Με 1.200 ευρώ κάνεις ένα καναπέ, τον οποίο δεν θα σκεφτείς αν θα τον πάρεις στο επόμενο σπίτι, γιατί 99,9% θα χωράει. Θα σου δείξω πόσο εύκολα και απλά βγαίνουν τα μαξιλάρια. Με ένα φερμουάρ εδώ, τάκ, τελείωσε. Και εδώ και στο μαξιλάρι καθίσματος και στα διακοσμητικά. Επίσης, στο συγκεκριμένο σχέδιο μπορώ να προσθέσω αποθηκευτικό χώρο, αλλά και κρεβάτι. Θέλεις όμως καναπέ κρεβάτι κατευθείαν? Μην ασχολείσαι με το θάσος, πάμε κατευθείαν να δούμε τον καναπέ Λορέντζο. Ο καναπές Λορέντζο είναι ένα custom χειροποίητο σχέδιο, το οποίο έχει αποθηκευτικό χώρο, όπως βλέπεις, και έχει και κρεβάτι σειρώμενο. Το ανοίγεις πάρα πολύ εύκολα. Έτοιμο. Και στην ουσία γίνεται ένα διπλό κρεβάτι. Αφαιρείς τα μαξιλάρια από πίσω, το οποίο τώρα το κάνεις ό,τι χρώμα θες, ό,τι ύφασμα θες. Πλένονται τα μαξιλάρια πλάτης με φερμουάρ και είναι πάρα πολύ πρακτικός καναπές και είναι χειροποίητος και είναι ανθεκτικός. Και οι μηχανισμοί του και στο κρεβάτι αλλά και στον αποθηκευτικό χώρο. Γιατί, παιδιά, οι μηχανισμοί είναι κάτι το οποίο το χρησιμοποιείς, θέλει καλή μεταχείριση φυσικά, αλλά δεν πάβει να είναι custom, άρα και καλύτερης ποιότητας. Πάμε λοιπόν να δούμε και το τρίτο σχέδιο και τελευταίο, το οποίο είναι ο καναπές Kenzo. Είναι ένα μοντέλο από μόνο του, το οποίο είναι χειροποίητο, έχει ξύλινη μπαζούλα από κάτω και ψηλό ποδαράκι για να καθαρίζεις από κάτω. Ο καναπές αυτός είναι 3 μέτρα επί 2,40. Το κάνεις ό,τι χρώμα θες, ό,τι ύφασμα θες, ό,τι διάσταση θέλεις και είναι ένας κυμπάρικος καναπές, ένας διαχρονικός καναπές. Μιλάμε για έναν από τους best seller καναπέδες μας, 1.490 ευρώ και θα τον αλλάξεις σε 12 χρόνια. Μη σου πω 15. Ανάλογα πάντα τη συμπεριφορά που έχεις και εσύ απέναντι στο προϊόν. Γιατί όπως είπα νωρίτερα, καναπέ και στρώμα τα προσέχουμε λίγο παραπάνω. Τα φοράμε κάθε μέρα. Είναι η μπλούζα που φοράς κάθε μέρα.